Καλησπέρα. Γεια. Σήμερα είναι η τελευταία παράσταση. Τι συναισθήματα αφήνει η τελευταία παράσταση σε έναν ηθοποιό? Χαίρομαι που κάνουμε τις προηγούμενες με επιτυχία, αλλά σήμερα είμαι πολύ προβληματισμένη. Ο λόγος που είσαι προβληματισμένη? Ο σκηνοθέτης μας έχει τελειώσει τη σχολή του Κούν, του Κάρολου Κούν. Και είπε ότι εκεί πέρα υπάρχει μια παράδοση που λέει ότι στην τελευταία παράσταση κάνουν μεταξύ τους οι ηθοποιοί φάρσες ο ένας τον άλλον, χωρίς να σταματάει η ροή του έργου. Δηλαδή κάποιες τροποποιήσεις, αυτοσχεδιασμούς. Και μάλλον εμένα, από ό,τι έχω καταλάβει, μου έχουν ετοιμάσει 3 για σήμερα. Και δεν ξέρω πώς θα αισθάνομαι. Νομίζω θα είμαι, ξέρεις, έτσι, θα κοιτάω πίσω πολύ την ώρα. Λίγο αγχώνομαι για το πώς θα βγει. Μάλιστα. Εσύ τι πιστεύεις ότι θα μου κάνουν σήμερα σαν φάρσα? Δεν ξέρω και δεν μπορώ να σου πω γιατί... Δεν ξέρεις και δεν μπορείς να μου πεις, άρα ξέρεις. Ναι. Δεν μπορώ να σου πω. Αφήνω με ερωτηματικό. Δηλαδή όποιος ήρθε την πρώτη φορά και ξανάρθει τώρα, θα δει κάτι άλλο. Μπορεί, ναι, μπορεί και όχι. Ωραία. Θα το δούμε. Τέλεια. Να ρωτήσω και κάτι ακόμα. Ναι. Τι σ' αφήνει αυτή η εμπειρία σου στο θέατρο? Τι με αφήνει? Ναι. Δεν ξέρω τι να απαντήσω τώρα, δεν την περίμενα αυτή την ερώτηση. Δεν ξέρω, με γέμισε χαρά. Αυτό, με έκανε λίγο πιο ευτυχισμένο άνθρωπο. Και χάρηκα γιατί έκανα και τους ανθρώπους να γελάνε. Και αυτό με έκανε ακόμη πιο χαρούμενο. Άρα το πόρισμα του θεάτρου ποιο είναι? Γιατί κάνουμε θέατρο? Για την ψυχή μας. Και ποιος το έλεγε αυτό? Δεν ξέρω, μέχρι εκεί. Ποια σχολή τελείωσε ο σκηνοθέτης της παράστασης του Κούν? Ναι. Άρα αυτό, το ότι κάνουμε θέατρο για την ψυχή μας, Ναι. ποιος το είπε? Ο Κάρολος Κούν. Βεβαίως. Τα παιδιά του Ζεβεδαίου ποιον είχαν πατέρα? Αυτό θα κοπεί. Οκ, θα κοπεί. Τώρα εγώ δηλαδή να πω στον κόσμο να έρθει στην τελευταία παράσταση που μπορεί να μου κάνετε κάποια φάρσα και να εκτεθώ. Ας πούμε, τι λέτε κύριε? Τι να τους πω να έρθουν σήμερα στις 9 παρά 10? Βεβαίως. Ναι, και άμα εκτεθούμε, εκτεθήκαμε. Αυτά. Ευχαριστούμε.